Ο απίγανος είναι μικρός, πολυετής, αϊθαλής θάμνος, με ύψος 60 με 90 εκατοστά, σχεδόν όσο το πλάτος του. Οι βλαστοί του είναι ξυλώδεις κοντά στη βάση, αλλά παραμένουν χλωροί στις άκρες. Τα μακριά φύλλα του, 7 με 12 πόντους, έχουν 3 λοβούς, είναι σαρκώδη και συχνά καλυμμένα από ένα αλευρώδες χνούδι. Το πρασινογάλαζο φύλλωμά του έχει έντονη και κάπως δυσάρεστη μυρωδιά όταν τριφτεί ή χτυπηθεί. Τα άνθη έχουν κίτρινο χρώμα, φέρονται σε ταξιανθείες στο άκρο των βλαστών που εμφανίζονται από Ιούνιο έως Αύγουστο. Ο καρπός του αποτελείται από 4-5 λοβωτές κάψουλες που περιέχουν μεγάλο αριθμό σπόρων. Ο απίγανος είναι γνωστός από τα αρχαία χρόνια και γίνεται αναφορά ακόμη και στην Αγία Γραφή. Ο Αθήνεος στο έργο του «Δείπνοσοφιστές» δίνει την πληροφορία ότι οι καλεσμένοι του τυράννου Κλέαρχου στην Ηράκλεια Θράκης έτρωγαν προληπτικά απίγανο γιατί φοβόντουσαν μην τους δηλητηριάσει με ακόνιτο. Οι Πυθαγόροι χρησιμοποιούσαν το φυτό σε περιπτώσεις ιστερίας. Ο Πυθαγόρας πίστευε ότι το φυτό έχει μυστηριώδεις ιδιότητες και γι' αυτό το λόγο απαγόρευαν τη χρήση στις γυναίκες. Γίνεται επίσης αναφορά ότι αρωμάτιζαν το κρασί που μοίραζαν στο λαό κατά τις συνελεύσεις για την εκλογή των υπάτων και θεωρούσαν ότι χρησιμεύει σαν αντίδοτο σε δηλητηριάσεις. Στο Ιπποκρατικό έργο σημειώνεται η πεποίθηση πως όταν λαμβάνει κανείς νηστικός απίγανο και 3 καρύδια δεν μπορεί να προσβληθεί από θανατηφόρα δηλητήρια. Το φυτό έχει χρησιμοποιηθεί από τον Ιπποκράτη, τον Θεόφραστο και τον Διοσκουρίδη ως αποτελεσματικό αντίδοτο κατά των δηλητηριάσεων από ερπετά. Οι Ιπποκράτιοι χρησιμοποιούσαν τον απίγανο και κατά της ιστερίας και ο Πλίνιος μας πληροφορεί ότι οι ζωγράφοι και οι γλύπτες έβαζαν απίγανο μέσα στο φαΐ τους για να διατηρήσουν γερά μάτια. Λέγεται μάλιστα πως ο Μιχαήλ Άγγελος και ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι το χρησιμοποιούσαν τακτικά για αυτά τα ωφέλη. Τα αντίδοτα στα δηλητήρια είχαν ξεχωριστή θέση στα έργα των αρχαίων ιατρών. Ο Νίκανδρος ο Κολοφόνιος, 2ος αιώνας π.Χ., έχει γράψει στα έργα του «Θηριακά και αλεξιφάρμακα» πως ένα από τα βότανα που χρησιμοποιούνταν ως αντίδοτο στα δείγματα από τα ερπετά ήταν ο απίγανος. Στην αρχαία Ελλάδα χρησιμοποιούσαν τον απίγανο και κατά του βήχα. Από τα αρχαία χρόνια, ο απίγανος, συχνά και σε συνδυασμό με δεντρολίβανο, χρησιμοποιήθηκε για να αποτρέψει τη μετάδοση και τις επιθέσεις ψήλων και άλλων εντόμων. Στην Αγγλία, ο απίγανος εισήχθη από τους Ρωμαίους. Οι νύφες έφεραν ένα κλαδάκι στη γαμήλια ανθοδέσμη τους και θεωρήθηκε ότι ήταν αντίδοτο στα δαγκώματα φιδιών και τους δηλητηριώδεις μύκηδες. Τον Μεσαίωνα, κορυφαίο βότανο εναντίον του κακού, θεωρούνταν ο απίγανος. Το χρησιμοποιούσαν ως εργαλείο εναντίον της αρνητικής ενέργειας που προκαλούσε ατυχία και γρουσουζιά. Μάλιστα, το χρησιμοποιούσαν για να λύσουν μάγια ή να αντιμετωπίσουν την αρνητική διάθεση κάποιου εναντίον τους. Ο απίγανος είναι ένα από τα συστατικά του ξυδιού των 4 ληστών. Ένα μείγμα ξυδιού και βοτάνων που ήταν δημοφιλές κατά τα χρόνια της πανούκλας στην Ευρώπη, καθώς θεωρούνταν ότι προστατεύει από τον λοιμό. Η έντονη και ελαφρώς πικρή γεύση του χρησιμοποιήθηκε για μεγάλο χρονικό διάστημα για την παρασκευή χωνευτικών λικέρ και άλλων ροφημάτων όπως υδρόμελι ή κρασιά από βότανα. Στη λαϊκή παράδοση υπάρχει και η φράση «ξορκισμένος με τον απίγανο». Πρόκειται για αποκρυφιστική φράση με την οποία προσπαθούσαν να αντιμετωπίσουν την αρνητική ενέργεια. Χρήση της δρόγης γίνεται από το λαό στα ξόρκια. Η βοτανική ονομασία είναι Ruta graveolens. Η ελληνική ονομασία Ruta ιβαρίωσμη. Όσο για τις λαϊκές ή κοινές ονομασίες είναι οι εξής.
Απίγανος, βρώμο-απίγανος, σιδερόχορτο, βρώμο-πίγανο, πίγαντο, πεγάνι, πηγουνιά. Ξέρετε εσείς κάποια άλλη ονομασία? Περιμένω το σχόλιο σας από κάτω. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι αιθέριο λάδι, κετόνες, αλκοόλες, εστέρες, τερπένια, ρουτικό οξύ, ρουτίνη. Τα χρήσιμα μέρη του φυτού είναι όλο το φυτό εκτός από τις ρίζες, ιδιαίτερα τα φύλλα και οι σπόροι. Ιδιότητες και ενδείξεις: εμειναγωγικό, εκτρωτικό, αντίδοτο σε δηλητηριάσεις, έμπλαστρο σε πληγές και έλκη, καταπραϊντικό σε πόνους των ρευματισμών, των αρθριτικών, της φλεβίτιδας και των κυρσών και αντισπασμωδικό. Ο απίγανος κοπανισμένος με ρακί γίνεται γιατρικό για τις εντριβές. Ο χυμός του με ζάχαρη χρησιμοποιείται για τις αμοιβάδες. Το ζουμί του με μαύρο κρασί κάνει καλό στα εκζέματα. Καταπολεμά τους σπασμούς, ενισχύει την έμεινο-ρίση και σταματά τον βήχα. Ως έγχημα και αφέψιμα βοηθά στη χαλάρωση των μειών. Ταυτόχρονα μειώνει την υψηλή αρτηριακή πίεση και αντιμετωπίζει τις αρρυθμίες και τις κεφαλαλγίες. Πρόκειται για ένα τοξικό βότανο, το οποίο θεωρούνταν ότι αντιμετώπιζε το δείγμα του φιδιού. Ακόμη, προκαλούσε εμφάνιση εμείνου ρύσεως και χρησιμοποιούνταν ως εκτρωτικό. Επίσης, έχει ιδιότητες κατά της επιληψίας. Το αφέψιμα, τσάι, λαμβάνεται από του στόματος κατά της υπέρτασης, καθώς βελτιώνει την περιφερική κυκλοφορία και μειώνει με αυτόν τον τρόπο την αυξημένη αρτηριακή πίεση. Τα φύλλα του συμβάλλουν στην ανακούφιση των πονοκεφάλων, των ταχυπαλμίων και του άγχους. Στην ομοιοπαθητική χρησιμοποιείται το αιθέριο έλαιο του φυτού κατά των ρευματισμών, των νευραλγιών και των μηνοραγιών, ενώ στη λαϊκή ιατρική το έγχημα των φύλων του χορηγείται ως αντιφυσιτικό και εφηδρωτικό. Χορηγείται ως σπασμολυτικό και εμειναγωγό υπό τη μορφή εγχήματος, 1 με 2 κουταλιές του τσαγιού αποξηραμένων φύλων σε 1 φλιτζάνι βραστό νερό 3 φορές την ημέρα. Και αφεψίματος, δηλαδή τσάι, 1 κουταλιά του τσαγιού ξηρού βοτάνου βράζει σε 1 φλιτζάνι νερό. Λαμβάνεται κρύο 2 φορές την ημέρα με άδειο στομάχι. Το εκχύλισμα με φύλλα είναι δυναμωτικό των τριχοειδών αιμοφόρων αγγείων, ρυθμίζει τον κύκλο της περίοδου και μειώνει τις αιμορραγίες. Το αφέψιμα από φύλλα απίγανου, χλιαρό, 1 φλιτζανάκι το πρωί και 1 το βράδυ, με άδειο στομάχι, χρησιμοποιείται για τα παράσιτα των εντέρων, σκουλίκια, λεβίθες, καθώς και για ρύθμιση των εμείνων σε δυσμηνόρια. Αλλά μόνο για 3 με 4 μέρες. Διαφορετικά μπορεί να γίνει επικίνδυνο. Δώστε προσοχή παρακαλώ. Το λάδι από σπόρους απίγανου χρησιμοποιείται εξωτερικά, κάνοντας εντριβές σε περίπτωση ρευματόπονων. Για την αϊπνία, ρίχνετε 1,5 γραμμάριο από τα φύλλα του απίγανου σε 1 ποτήρι βραστό νερό, το αφήνετε 10 λεπτά, προσθέτετε ζάχαρη και το πίνετε πριν ξαπλώσετε. Δεν πρέπει όμως να κάνετε χρήση περισσότερο από 3 μέρες στη σειρά. Ως εμειναγωγό, σε 1 ποτήρι καυτό νερό ρίχνετε 1,5 γραμμάριο από τα φύλλα του απίγανου και ύστερα από 10 λεπτά τα σουρώνετε. Πίνετε το έγχημα ζεστό. Δεν πρέπει να ξεπεράσετε τη δόση, επειδή σε μεγαλύτερη δόση το φυτό είναι τοξικό. Για κυκλοφορικά προβλήματα, σε 1 ποτήρι καυτό νερό ρίχνετε 1,5 γραμμάριο από τα φύλλα του απίγανου. Ύστερα από 10 λεπτά τα σουρώνετε. Πίνετε 2 ποτηράκια του κρασιού την ημέρα. Σε μεγαλύτερη ποσότητα ή δόση είναι τοξικό. Για τη μελαγχολία,
Σε ένα ποτήρι καυτό νερό ρίχνετε 1,5 γραμμάριο φύλλα απίγανου και ύστερα από 10 λεπτά τα σουρώνετε. Πίνετε το αφέψιμα το βράδυ πριν από τον ύπνο. Έχει θαυμάσια αποτελέσματα για την κατάθλιψη και την μελαγχολία. Δεν πρέπει όμως να ξεπεραστεί η δόση γιατί γίνεται τοξικό. Για την ευρασθένεια, σε ένα ποτήρι καυτό νερό ρίχνετε 1,5 γραμμάριο φύλλα απίγανου και τα αφήνετε 10 λεπτά. Πριν τα σουρώσετε, πίνετε ένα φλιτζάνι του τσαγιού το βράδυ πριν πλαγιάσετε. Δεν πρέπει να ξεπεράσετε τη δόση, ούτε να κάνετε χρήση περισσότερο από 3 ημέρες στη σειρά, επειδή το φυτό αυτό είναι τοξικό. Για ρευματισμούς, αρθριτικά, κυρσούς και φλεβίτιδα, θα φτιάξετε έγχυμα με 2 κουταλάκια απίγανου σε ένα φλιτζάνι ζεστό νερό. Τα αφήνετε για 10-12 λεπτά και σουρώνετε. Πίνετε 2 με 3 φορές την ημέρα από ένα φλιτζάνι. Για πρισμένα ανδρικά γεννητικά όργανα, μαζί με δαφνόφυλλα κοπανισμένα γίνεται κατάπλασμα. Για την ιστερία χρησιμοποιείται σαν κλείσμα και σαν αφέψιμα των φύλων του. Για τις αμοιβάδες, αφέψιμα φύλων μαζί με ελαιόλαδο ή σπορέλαιο. Άλλες χρήσεις, σαν σκόνη 1 γραμμάριο τη μέρα. Σαν εσάνς από 1 μέχρι 10 σταγόνες σε ένα φλιτζανάκι νερό. Σαν σιρόπι, μισή κουταλιά για τους κολικούς των βρεφών. Τον απίγανο τον μαζεύουν την πρωτοχρονιά και τον βάζουν στα φυλακτά γιατί λένε ότι προφυλάσσει από το κακό μάτι. Είναι αποθητικό για μύγες και μυρμήγκια και μπορεί να συνδεθεί στη χέτη ενός αλόγου για να κρατήσει τις μύγες μακριά. Οι περισσότερες γάτες αντιπαθούν τη μυρωδιά του και επομένως μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως αποθητικό για γάτες στον κήπο. Σε μικρή δόση είναι φάρμακο αντισηπτικό. Τον απίγανο τον χρειάζονται και για τα ξόρκια. Αν πιείτε περισσότερες από 4 μέρες ρόφημα απίγανου, φέρνει αδυναμία και λιποθυμίες. Μπορεί και δηλητηρίαση. Αν φάτε χλωρά φύλλα, μπορεί να πάθετε διάρρεια και σίγουρα θα πριστεί η γλώσσα σας. Αν συνθλίψετε χλωρά φύλλα και άνθη στη χούφτα σας, θα δημιουργηθούν φλίκτενες με δυνατή φαγούρα. Αν μασίσετε 25 γραμμάρια χλωρά φύλλα, θα αρχίσουν να τρέχουν τα σάλια σας, να αραιώνουν οι σφιγμοί και μπορεί να πριστεί η γλώσσα σας ή ακόμα και να πεθάνετε. Αν οι γυναίκες χρησιμοποιήσουν απίγανο χωρίς να συμβουλευθούν γιατρό, μπορεί να πάθουν μητρορραγία. Σε ισχυρές δόσεις προκαλεί γενική εξάντληση, μείωση των σφιγμών, πτώση της θερμοκρασίας, γαστρεντερίτιδα και πρίξιμο της γλώσσας. Είναι πιθανό μεταλλαξιογόνο. Ενδέχεται να εκδηλωθεί φωτοευαισθησία κατά τη χρήση του. Σε υπερδοσολογία εκδηλώνονται γαστρική πόνη, έμετος, συστηματικές επιπλοκές και επιπλοκές από το κεντρικό νευρικό σύστημα, ψευδαισθησιογόνο. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.